ρόλο από τον Βραζιλιάνο. Κάνει το σουτ, θα μπλοκάρει ο Καλούδης στο πρώτο σουτ από πλευράς Πανετολικού. Ο Ανδριόπουλος εκτελεί με φάλτσο, τελείει στην κεφαλιά, δεν είναι καλή. Ιωβάνοβιτς με τη μία η σέντρα, προσπάθεια του Αντεμάρ. Έρχεται ο Τζούμπα, θα κάνει το σουτ, μεγάλη ευκαιρία για τον Πανετολικό. Κεφαλιά του Ιωβάνοβιτς, η μπάλα θα μπλοκαριστεί τελικά από τον Καλούδη. Ιωβάνοβιτς. Ιωβάνοβιτς απέναντι είναι ο Παπαχρήστος και τον βρίσκει ο Σέρβος. Παπαχρήστος σε καλή θέση, κάνει το σουτ, η μπάλα θα περάσει out. Δεν υπήρχε τέτοια περίπτωση. Καρυπίδης στον Παπαχρήστο. Παπαχρήστος προσπαθεί να περάσει και περνάει επικίνδυνα ο Πανετολικός μπροστά. Παπαχρήστος, έχουμε ανατροπή, πέναλτι που ζητούν και δεν σφυρίζεται. Ο Αναστόπουλος τον βλέπω να τρέχει, είναι στον αγωνιστικό χώρο. Ανατροπή λοιπόν του Παπαχρήστου από τον Καλούδη, παίζεται λέει ο Ζαχαριάδης και το παιχνίδι φυσικά συνεχίζεται. Θα εκτελέσει το πλάγιο. Τσιφούτης. Έξω στον Καρυπίδη. Σούτ από τον Καρυπίδη, πολύ καλό. Out. Καρυπίδης θα εκτελέσει τώρα το κόρνερ. Αντεμάρ την κεφαλιά, ο Καλούδης και πάλι θα πει όχι, μπλοκάρει, πέφτει στη γωνιά του και μπλοκάρει. Παπαχρήστος προσπαθεί να ανακόψει και Νταούτη, να σε πλεονεκτική θέση. Το σούτ, ο Κοτσαπασίδης πέφτει και διώχνει την μπάλα σε κόρνερ. Το σούτ από τον Μπάρδη. Συνέχεια στο παιχνίδι με τον Παπαχρήστο να βγάζει στον Αντεμάρ. Αντεμάρ να δούμε, δεν προλαβαίνει, έχει βγει με τα πόδια και διώχνει ο Καλούδης. Η μπάλα πάει και στον Νταούτη. Νταούτη πέρασε. Δεν υπάρχει συμπαίκτης στην περιοχή. Κάνει ατομική προσπάθεια. Είναι κοντά στο γκολ. Να το γκολ. Το 2-0. Εδώ τελειώνουν τα όνειρα του Πανετολικού. Είναι το δεύτερο γκολ από τον Ντασίλβα μετά την έξοχη προσπάθεια του Νταούτη από δεξιά. Ακριβώς το 80. Τελειώνουν τα όνειρα του Πανετολικού. Καθώς χάνει 2-0, ο Εθνικός κερδίζει στα Τρίκαλα. Ο Πανετολικός δυστυχώς βρίσκεται στην τέταρτη θέση του βαθμολογικού πίνακα, μία αγωνιστική πριν το τέλος. Καρυπίδης σκάβει την μπαλά. Ζαχαρόπουλος κεφαλιά, υπάρχει offside. Υπάρχει offside, δεν μετράει το γκολ. Οι παίκτες του Πανετολικού διαμαρτύρονται. Σέντρα από τον Παπαχρήστο, Μπελεβόνης δεν πρόλαβε, δεν μπόρεσε να κάνει την κεφαλιά. Κρατάει την μπάλα. Ανδριόπουλος, σέντρα. Αντεμάρ, μεγάλη ευκαιρία.